Κάτσε το μαγείρι. Γράφει κοκό μου, νάτος. Νάτο. Ο Ανεμής. Γινότα 5 λεπτά. Παιδιά, εδώ κανιβαλίζουμε ένα τόνο. Τον οποίο ανέβασε ο Ψαράς εδώ. Φοβερό, Άντε, γεια, τα λέμε. Πυροβόλα. Δευτέρα πρωί, 10:30, και ετοιμαζόμαστε να χωρίσουμε για την απίστευτα τεράστια απόσταση των 5,5 μιλίων. 5. Εσύ, Γιώργο, τι είναι αυτή η γούβα στο σκάφος εδώ? Αυτή τη γούβα τη σκέφτηκα σήμερα το πρωί. Είναι χώρος για τα ψάρια, γιατί έχω άγριες διαθέσεις. Γιατί εχθές τι έκανες? Κοίτα, χθες βγάλαμε ένα τονάκι έτσι χαλαρός όταν ήμουν. Σήμερα λέω να πιέσω. Μετά από πολύ ψάρεμα. Σήμερα λέω να πιέσω. Δηλαδή ψάρευες 5 λεπτά? Ψάρεψα σχεδόν 2 λεπτά. Οκ. Για δείξε μου και το ψαράκι της επιτυχίας. Το ψαράκι της επιτυχίας είναι αυτό εδώ. Ωραίο. Ελπίζω να μιλήσει και σήμερα το ψαράκι. Το ψαράκι θα μιλήσει. Αν το δεις από την άλλη μεριά, γράφει και Γιώργος. Το σκάφος και... Πού θα φτάσω αυτό? Έλα, το πιάνω. Έλα, πιάνω μαλάκα. Πιάστο. Έλα. Μαλάκα. Ξεχάσω δε. Έλα. Σήμερα το μενού, από ό,τι έχουμε καταλάβει, είναι ροφομακαρονάδα. Τι ράλευε με σένα? Τι συνέβη εδώ? Βασικά ο ψαράς εδώ πήρε ένα λούτσο, αλλά εν τέλει, όπως αποθανατήσαμε στο άλλο βίντεο, ψάρισε και κολυμπούσε μες στο νερό, οπότε αναγκαστήκαμε να βάλουμε χέρι και να πιάσουμε τον λούτσο. Μιλάμε σαν λουκάνικα. Σαν λουκάνικα. Το παρά 10. Είμαστε έτοιμοι να αναχωρήσουμε. Θα χωρίσουμε βόρεια. Η άσκηση αλόρισο. Οπότε περιμένουμε υποφόρια 5 γεμάτα, λέει. Τίποτα άλλο δεν θέλω να κρεμάς. Ένα μυστηράκι, ένα σταυρουδάκι. Μπαμπά, σε σκέφτομαι. Φυλαχτό, το χρειάζομαι σήμερα. Εσύ τι κάνεις εκεί πέρα, ρε? Σιγά μην τριφτείς. Το δρομολόγιο των 8 είναι έτοιμο? Έτοιμο. Ξέρω καβλάδες δεν βγάζει φωτογραφίες το πρωί. Και κάτσε πιο αριστερά και κοίτα τι ωραία που είναι. Και θέλω λίγο πιο μπροστά.
Γιώθηκε το βράδυ και μάλλον έχει κάτσει κάπου εκεί στην αρχή. Άρα ψάχνουμε και τον Αλεπίζο. No comments, Εδώ. Το οποίο έκανες εκεί. Πού το? Ωραίο. Περιστέρα, βορεινή πλευρά. Πραγματικά είναι περιπέτεια αυτή τη φορά. Έχουμε μοιράσει φανταστικά τα μίλια που κάνουμε τις 4 μέρες που έχουμε διανύσει. Τις 2 πρώτες μέρες κάναμε από 4 και τις επόμενες 2 από 14. Υπάρχει μια ισορροπία και έχουμε πεθάνει αυτή τη στιγμή. Αλλά δεν μπορείς να μου πεις τι κάνω τύπος εκεί πέρα. Έχει κάτι προβληματάκια από ό,τι βλέπετε. Παρ' όλα αυτά εμείς θα το βοηθήσουμε. Για έλα πιο κοντά και δεν ξέρω να ακούγεσαι. Τι λες? Είναι 7 η ώρα, Πέμπτη. Πέμπτη 7 η ώρα και μόλις κάναμε το Ζαρδούσεκο και πήραμε ένα φορτίο εδώ πέρα. Πάμε στους πεινασμένους. Μια χαρά, η οικογένεια θα χορτάσει και σήμερα. Μπράβο μαμά, μπράβο παπά. Λοιπόν, μπράβο στα καλά πουφέκια εδώ πέρα. Απίθανη λαδιά, επιτέλους. Αλλά ένα πράγμα λείπει για να κάνεις καλά. Ένα ωραίο σουτονάκι, ένα μουνατάκι. Έτσι, έτσι. Και πάμε κατευθείαν σε αυτό. Κοκκινόκαστρο, plage, beach bar, on the rocks. Εκεί. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε, βάλετε. Μπα, τώρα είναι κοντρά ο ήλιος. Δεν πειράζει. Κάπου εκεί, εν πάση περιπτώσει. Κοκκινόκαστρο λοιπόν για σήμερα.
Μετά από πόσες μέρες? 5 μέρες με τα αλατιά. Φέρετε το νερό. Πώς νιώθεις? Περίεργο το νερό το οποίο δεν έχει αλάτι. Απλά και δεν τη γουστάρετε να βλέπετε κολαράκια και μουλάκια και βυζάκια, αλλά τα δικά δεν τα βγάζετε έξω. Μπορείτε να δείτε το ηλιοκαμένο και μουσκεμένο κορμί του Λεύτη, πως ελύσσεται μέσα από τους θαμνώδεις τόπους, ορεινούς τόπους της Σαλονίσου. Σαν κατσίκι. Ενώ ο ιχνηλάτης Αλεβίζος οδηγεί την ομάδα με ασφάλεια προς το ηλιοβασίλεμα. Ο Παπαρίκος Κόκορης εξιστορεί λαφυρός στις περιγραφές του Πάντας, που είναι και ο μόνος πλημμένος της εκδρομής. Καθαρισμένος, έτοιμος. Λοιπόν, εντάξει, τι να πούμε, είναι πανέμορφα και πάμε να προλάβουμε το ηλιοβασίλεμα από το ωραιότερο, λέει, μπαλκόνι των Σποράδων και το μπαρ, πώς το είπαμε, Hayden, κάπως από H, ξέρω εγώ. Σε φάση μια την έβλεπα, μια δεν την έβλεπα. Πηγαίναμε με 1,7 κόμπους μέσω όρο και έτσι λέω άστο, εντάξει, και γυρίσαμε πίσω και... ναι. Δεν μπορώ να περάσω τώρα τόσα μίλια, σε Δημήτρη. Ναι, δες τη γραφή από πίσω. Δεν δικαιός Ζήρος. γράφει αυτό. Τελευταίο λοιπόν πρωινό και τελευταίο πέρασμα για Σκόπελο, λιμάνι, για να πάρουμε το καράβι για να επιστρέψουμε Βόλο και μετά Αθήνα. Πώς είμαστε? Μια χαρά. Ορεξάτε για το τελευταίο κουπί. Δεν κρατιέμαι. Τουζάκι σου έρχομαι.